Αυτά τα δύο όργανα μέτρησης της στάθμης με πλωτήρα έχουν περιοχή ελέγχου 813 χιλιοστών 32 ιντσών. Έχουν το ίδιο ηλεκτρονικό τμήμα, τον ίδιο σωλήνα στρέψης, τον ίδιο μηχανισμό που στηρίζει το κέλυφος του σωλήνα στρέψης και τον ίδιο θάλαμο πλήρωσης. Μοιάζουν όμοια, αλλά δεν είναι διότι έχουν διαφορετικούς πλωτήρες. Το αριστερό όργανο είναι το όργανο με τον κανονικό στάνταρ πλωτήρα 907 κυβικών εκατοστών και βάρος περίπου 1360 γραμμαρίων, ο οποίος μπορεί να μετρήσει ειδικά βάρη μέχρι 1,4, όχι πολύ παραπάνω γιατί με παραπάνω ειδικό βάρος δεν παίρνει μεταβολές, επιπλέει. Αυτός ο πλωτήρας όταν γεμίζει με νερό ελαφρώνει κατά 907 γραμμάρια και μας εξασφαλίζει μια επαρκή περιστροφή των μαγνητών γύρω από τον αισθητήρα για ακριβείς μετρήσεις και αξιόπιστο έλεγχο. Σε λειτουργία όμως διεπιφάνειας όπου το όργανο μετράει τη διαφορά των δύο ανώσεων, δηλαδή όταν το ίδιο όργανο μετρήσει διεπιφάνεια δύο υγρών, βενζίνη 0,72 και νερό 1, η διαφορά της άνωσης πέφτει στο 0,28 ή στο 28% της άνωσης του νερού. Όσο η ειδική βαρύτητα των δύο υγρών πλησιάζει αριθμητικά, η διαφορά τους μειώνεται, όπως στην περίπτωση λαδιού 0,9 και νερού 1. Η διαφορά της άνωσης πέφτει στα περίπου 90 γραμμάρια. 90 γραμμάρια δεν είναι αρκετά και περιορίζουν την περιστροφή των μαγνητών πάρα πολύ. Μια τέτοια μεταβολή δεν επαρκεί για μια αξιόπιστη μέτρηση. Ας δούμε τη μεταβολή της ειδικής βαρύτητας συνολικά, στη λειτουργία του οργάνου μέτρησης της στάθμης με πλωτήρα. Θα ανοίξουμε τη γραφική αριθμομηχανή δεσμός, όπως έχει περιγραφεί στο βίντεο, αλλαγή της πυκνότητας του υγρού μέτρησης κατά τη λειτουργία μέρος πρώτο, όπου έχουμε εκφράσει την ειδική βαρύτητα σε επί της 100, για να είναι συμμετρικό το γράφημα, και να δούμε τη μεταβολή της ειδικής βαρύτητας. Από νερό 1 σε βενζίνη 0,72 βλέπουμε ότι παίρνουμε την ίδια ένδειξη 100% με μικρότερη μεταβολή της άνωσης. Και τώρα να μειώσουμε ακόμα περισσότερο την ειδική βαρύτητα από βενζίνη σε υγραέριο και έχουμε την ίδια ένδειξη αλλά με ακόμα μικρότερη μεταβολή της άνωσης. Να ξαναπάμε πάλι στο νερό και να δούμε το γράφημα της μεταβολής της διεπιφάνειας όπου η άνωση στον πλωτήρα μεταβάλλεται από άνωση με το ελαφρύτερο έως άνωση με το βαρύτερο, που στην περίπτωση μας βαρύτερο είναι το νερό, θα βάλουμε 0,5 το ελαφρύτερο και βλέπουμε ότι μειώνεται η μεταβολή της άνωσης και στη συνέχεια θα βάλουμε βενζίνη 0,72 όπου βλέπουμε ότι μειώνεται ακόμα περισσότερο. Η διαφορά στο 0,28, τέτοιες εφαρμογές νερού βενζίνης είναι πολύ συνηθισμένες στα διηληστήρια. Η μεταβολή του βάρους του πλωτήρα από βενζίνη σε νερό είναι μόλις 0,28 επί 907 ίσον 254 κυβικά εκατοστά εκτοπίσματος νερού, που αντιστοιχούν σε 254 περίπου γραμμάρια. Το όργανο δεν παίρνει αρκετές ενδιάμεσες τιμές, αλλά παραμένει οριακά αξιόπιστο, και αυτό συμβαίνει και στους δύο τύπους οργάνων, διαφορικής πίεσης και τύπου πλωτήρα. Όσο μικραίνουμε το εύρος μειώνονται οι ενδιάμεσες τιμές, η ένδειξη του ουσιαστικά μεταβάλλεται με σκαλοπάτια και όχι γραμμικά, 250 γραμμάρια μεταβολή του βάρους του πλωτήρα. Είναι φτωχό σήμα εισόδου για τον αισθητήρα του οργάνου. Τι γίνεται όμως όταν η μεταβολή πέφτει ακόμα περισσότερο στο 0,1. Τα πράγματα δυσκολεύουν ακόμα περισσότερο. Το όργανο δεν μεταβάλλει τις ενδείξεις του με σκαλιά πλέον, αλλά κάνει άλματα. Από το 5% μπορεί να βρεθεί στο 8% και αυτό γιατί το σήμα εισόδου, που σε αυτή την περίπτωση είναι η πάνω κάτω κίνηση του πλωτήρα, έχει πολλαπλασιαστεί πολλές φορές για να πάρουμε την ίδια ένδειξη 100%. Ιδού η λύση που προτείνει η Μεσονέιλαν και είναι πλωτήρας μεγαλύτερου όγκου και βάρους, και αυτό θα μας εξασφαλίσει παραπάνω γραμμάρια άνωσης για πιο ακριβή μέτρηση. Οι κανονικοί πλωτήρες αναφέρονται σαν STD και έχουν όγκο συμπλήν 907 κυβικά εκατοστά, ανάλογα την ειδική βαρύτητα των υγρών που πρόκειται να μετρήσουν, και βάρος συμπλήν 1360 γραμμάρια, και οι ειδικοί πλωτήρες, σαν τον περιγραφόμενο αναφέρονται σαν SPL και έχουν βάρος και όγκο υπολογισμένο για την κάθε εφαρμογή ειδικά. Για παράδειγμα ο πλωτήρας του οργάνου στάθμης του Desalter έχει όγκο 7.586 κυβικά εκατοστά σε εσωτερική εγκατάσταση σχεδιασμού της Howe Baker Engineers. Οι STD πλωτήρες της Μεσονέιλαν στα πλήρη όργανα, που έχουν παραγγελθεί για μια συγκεκριμένη εγκατάσταση,
Είναι ακριβώς τον όγκο και το βάρος που χρειάζεται για να ταιριάζει και το σημάδι του μέσω της περιοχής μέτρησης, και αυτό ισχύει και για τους κανονικούς και για τους ειδικούς. Το παραπάνω βάρος του ειδικού πλωτήρα δεν μπορεί να διαχειριστεί από το σωλήνα στρέψης και τερματίζει την κίνηση του προς τα κάτω πάνω στην εσωτερική προεξοχή του μηχανισμού του θαλάμου. Γι' αυτό το λόγο οι ειδικοί πλωτήρες για διεπιφάνεια δεν θα πρέπει να αναρτώνται έξω από το μηχανισμό του θαλάμου, διότι θα στρέψουν υπερβολικά το σωλήνα στρέψης και θα του προκαλέσουν βλάβη.